Επιτέλους, μετά από 1,5 χρόνο αγαμίας, θα κάνουμε επιτέλους σεξ. Μπαίνει ένα τέλος όλο αυτό. Πάμε, κοριτσάρα μου. Το έχουμε. Φτάσαμε και στο σπίτι μου. Εσίως η 24η φορά που συμβαίνει αυτό. Πιστεύεις ότι είναι καλή στιγμή να του πεις να ανέβει πάνω να πηδηχτείτε ή θεωρείς ότι είναι νωρίς ακόμα? Ναι, Χρυσά, το ξέρω. Σε έχω φέρει τόσες φορές. Θα ήθελες να ανέβεις πάνω? Ήρεμα λίγο με την κάβλα που εκπέμπεις, μη τρομάξει ο άνθρωπος. Ναι, ρε φίλε, θέλω να ρίξω και ένα κατούριμα. Καλά πήγε αυτό. Πόρε φίλε, με γάμισε αυτή η μπύρα. 5 λεπτά κατουρούσα. Ναι, μαν, τα ακούσαμε. Έφυγε τόσο πολύ νερό που έφτιαξε το feng shui του χώρου. Να βάλω λίγη μουσικούλα να χαλαρώσουμε. Όλα τα κλισέ πια. Άσε και τίποτα για τους σεναριογράφους. Να σου πω, δεν βάζεις κανένα μπασκετάκι έτσι, να χαζέψουμε κανένα κόλλο από καμιά cheerleader? Πιούμε κανένα μπύρα. Γιατί σου μιλάει σαν να είστε κολλητοί από το στρατό? Να σου πω, χώσου τα ίσια, δεν γίνεται αλλιώς. Διαφορετικά, αν συνεχίσεις έτσι, σε 5 λεπτά θα σχολιάζετε μαζί και όλους από cheerleaders. Γιώργο, Έλα. θες να πάμε μέσα να πηδηχτούμε? Αρέ, Χρύσα, κλασική ατομάρα. Γι' αυτό σε πάω, μωρή Χρυσάρα, γι' αυτό σε πάω, μπράβο. Σώσε ό,τι μπορείς από την αξιοπρέπειά σου, δεν ξέρω τι να κάνεις. Δεν ξέρεις εμένα πώς είμαι αυτά, Κάτσε να βάλουμε λίγο μπασκετάκι. Για βάλε. Πού το πέταξα αυτό το μερολόγιο? Εδώ είμαστε. Άλλη μια μέρα.